Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας από τις δραματικές εξελίξεις που έχουμε στο Ιράκ. Η προέλαση των Ισλαμιστών ανταρτών στο βόρειο τμήμα της χώρας γίνεται θριαλίδα κατακλυσμιαίων εξελίξεων, αφού κατέλαβαν τη Μοσούλη και έχουν τρέψει σε φυγή μέσα σε μόλις ένα 24ωρο μισό εκατομμύριο αμάχους. Ανίσχυρη και διχασμένη η κυβέρνηση του Πρωθυπουργού Νούρι Αλ-Μάλικη μοιράζει όπλα στους πολίτες για να πολεμήσουν τους αντάρτες και καλεί το κοινοβούλιο να κηρύξει τη χώρα σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Πάμε πρώτα απ' όλα στο Γιώργο Φελίδη στην αίθουσα ειδήσεων, γιατί έχουμε και ένα παράλληλο θρύλες σε εξέλιξη. Στο τουρκικό προξενείο της Μοσούλης βρίσκεται υποκατάληψη από τους Ισλαμιστές αντάρτες και βρίσκονται υπό μοιρία οι υπάλληλοι του και ο ίδιος ο πρόξενος. Ακριβώς, Σία, είναι τουλάχιστον 48 οι Τούρκοι πολίτες που βρίσκονται όμοιροι στα χέρια των Ισλαμιστών. Ανάμεσά τους ο γενικός πρόξενος της Άγκυρας στη Μοσούλη, δύο γυναίκες, τρία παιδιά, καθώς και άνδρες των ειδικών δυνάμεων ασφαλείας που ήταν η φρουρά του προξενείου στη Μοσούλη. Να πούμε ότι έχει γίνει αλλεπάλληλες έκτακτες συγκλήσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας της Τουρκίας με τον Πρωθυπουργό Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν να έχει διαβουλεύσεις με τον αρχηγό των μυστικών υπηρεσιών της Τουρκίας και ανώτατους στρατιωτικούς, ενώ ο αρχηγός της τουρκικής διπλωματίας, ο Αχμέτ Νταβούτογλου, προειδοποίησε ότι η Τουρκία δεν θα αφήσει αναπάντητη καμία πρόκληση, έστω αν πειραχθεί έστω κι ένας από τους ομήρους. Και στο μεταξύ οι αντάρτες προελάβουν μέσα στο Ιράκ. Προελάβουν μέσα στο Ιράκ. Να πούμε επίσης στο θρίλερ της ομηρίας ότι εκτός από τους 48 Τούρκους πολίτες υπάρχουν και 32 Τούρκοι οδηγοί φορτηγών που εμπορεύονταν, βρίσκονταν εκεί στο βόρειο Ιράκ, που και αυτοί βρίσκονται στα χέρια των Ισλαμιστών. Βλέπουμε πλάνα από την προέλαση των ανταρτών από τη Μοσούλη που κατέλαβαν χθες μέχρι και την πόλη του Τικρίτ, δηλαδή την γενέτειρα του Σαντάμ Χουσέιν, από όπου σήμερα απελευθέρωσαν πάνω από 500 κρατούμενους από τις φυλακές Τασφυράτ. Και να σταθούμε λίγο στις εικόνες που βλέπουμε, θα τις δούμε και σε λίγο αναλυτικά στο βίντεο. Είναι πραγματικά συγκλονιστικές. Μέσα σε μία ημέρα, σε 24 ώρες, έχουν εγκαταλείψει με όλα τα μέσα, με κάθε τρόπο, τη Μοσούλη, μισό εκατομμύριο άνθρωποι. Μισό εκατομμύριο άνθρωποι, Σία, αν ξαναδούμε αυτές τις εικόνες, πρόκειται για τον Τίγρη ποταμό, το ποταμό που περνάει μέσα από την πόλη της Μοσούλης, όπου κατά δεκάδες χιλιάδες οι κάτοικοι σπέβδουν να πέσουν στο ποτάμι, να πάνε από την άλλη πλευρά του ποταμού για να διαφύγουν από τις συγκρούσεις οι οποίες συνεχίζονται. Ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες του State Department φέρουν ομάδες των ανταρτών αυτών που ανήκουν στην οργάνωση Ισλαμικό Κράτος στο Ιράκ και στο Λεβάντε, δηλαδή την Αιγύης Ανατολή, να προελάβουν και προς την κατεύθυνση της Βαγδάτης, ενώ εκτέλεσαν 15 άτομα των Ιρακινών δυνάμεων ασφαλείας στα περίχωρα της πόλης Κιρκούκ. Μάλιστα, είναι δραματικές οι εξελίξεις. Αλλάζουν άρδινοι οι ισορροπίες στην περιοχή και βέβαια δεν έχει τέλος το μαρτύριο των Ιρακινών πολιτών. Να σε ευχαριστήσουμε, Γιώργο, και να παρακολουθήσουμε εδώ, κυρίες και κύριοι, το ρεπορτάζ. Η ίστατη προσπάθεια των Ιρακινών κυβερνητικών δυνάμεων λίγο πριν την άλωση της Μοσούλης δεν μπορούν να αποκρούσουν την επίθεση των Ισλαμιστών ανταρτών. Στρατός και αστυνομία εγκαταλείπουν τις θέσεις τους. Μέσα σε λίγες ώρες οι αντάρτες της οργάνωσης Ισλαμικό Κράτος σε Ιράκ και Αιγύης Ανατολή ελέγχουν τα πάντα στην πόλη, κυβερνητικά γραφεία, αστυνομικά τμήματα, στρατιωτικές βάσεις, το αεροδρόμιο, το τουρκικό προξενείο. Η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της χώρας έγινε πεδίο μάχης. Πολλοί άνθρωποι εγκατέλειψαν τα σπίτια τους. Πολλοί κοίτονται νεκροί στους δρόμους. Οι αιματηρές συγκρούσεις στη Μοσούλη προκάλεσαν τον θάνατο αδιευκρίνηστου αριθμού ανθρώπων και έτρεψαν σε φυγή πάνω από μισό εκατομμύριο. Κάποιοι δεν διστάζουν να διασχίσουν τον ποταμό Τίγρη για να βρουν ασφαλές καταφύγιο αλλού. Ουρές ανθρώπων και οχημάτων σχηματίζονται στα σημεία ελέγχου στο Ιρμπίλ. Οι πρώτοι καταβλισμοί για τους πρόσφυγες στείνονται σε πόλεις των κουρδικών περιοχών του Ιράκ. Από την Αθήνα, όπου βρίσκεται ο Ιρακινός Υπουργός Εξωτερικών, μίλησε για θανάσιμη απειλή. Ελπίζω μετά την τελευταία εξέλιξη οι Ιρακινοί ηγέτες να συνεργαστούν για να αντιμετωπίσουν αυτή τη σοβαρή θανάσιμη απειλή για τη χώρα μου. Από το τέλος Δεκέμβρη, οι Ισλαμιστές αντάρτες ελέγχουν τις πόλεις Φαλούτζα, Ραμάντι,
ενώ διατηρούν ορμητήρια στο Χαλέπι της Συρίας και επεκτείνονται, προκαλώντας τρόμο στη σιητική κυβέρνηση που αποδεικνύεται ανήμπορη να κρατήσει τη χώρα ενωμένη. Επόμενος στόχος των ανταρτών που αποτελούν παρακλάδι της Αλ-Κάιντα είναι η πόλη Μπαϊτζή, όπου βρίσκεται ένα από τα μεγαλύτερα διελιστήρια πετρελαίου. Οι συγκρούσεις και εκεί είναι σφοδρές. Οι αντάρτες πυρπόλησαν το δικαστήριο και το αστυνομικό τμήμα, αφού πρώτα απελευθέρωσαν τους κρατούμενους.